Αφού παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο, θα μάθετε πώς να κάνετε μία μετάβαση πόρτας. Όπως αυτό. Γεια σας δημιουργοί βίντεο, σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα υπέροχο κόλπο σε φιλμ που ονομάζεται Door Transition και είναι εκπληκτικό. Οπότε ας προχωρήσουμε στο βίντεο. Σύρετε το βίντεο στο χρονοδιάγραμμα. Έχω ένα βίντεο όπως αυτό. Για αυτή τη μετάβαση πόρτας πρέπει επίσης να έχετε ένα βίντεο στο οποίο η πόρτα είναι κλειστή και ανοίγει στη συνέχεια. Τοποθετήστε την κεφαλή αναπαραγωγής στο σημείο που αρχίζει να ανοίγει η πόρτα. Μεταβείτε τώρα στο δείγμα χρωμάτων και κάντε κλικ στο πράσινο. Σύρτε και εναποθέστε την πράσινη εικόνα ακριβώς επάνω από το βίντεο και στην αρχή της κεφαλής αναπαραγωγής. Επεκτείνετε τη διάρκεια της έως το τέλος του βίντεο. Στη συνέχεια επιλέξτε μία δεύτερη πράσινη εικόνα και τοποθετήστε την ακριβώς στο επάνω μέρος. Κάντε κλικ στην εικόνα και ελαχιστοποιήστε το πλάτος της και από τις δύο πλευρές. Περιστρέψτε την εικόνα ανάλογα με την πόρτα. Κάνω διπλό κλικ στην πράσινη εικόνα και μεταβαίνω Animation, Customize και περιστρέφω την εικόνα μου με πιο λεπτομέρεια από εδώ. Σύρετε τώρα την εικόνα προς τα αριστερά έτσι ώστε να σχηματιστεί μία λεπτή γραμμή. Προσαρμόζουμε και τη δεύτερη πράσινη οθόνη, η οποία θα εξυπηρετήσει για τη δεξιά πλευρά της πόρτας. Στη συνέχεια μετακινήστε την κεφαλή αναπαραγωγής μερικά καρέ και προσαρμόστε την πράσινη οθόνη έτσι ώστε να καλύψει εντελώς το κενό. Περιστρέψτε όπου χρειάζεται και προσαρμόστε όπου χρειάζεται. Η πρώτη πράσινη εικόνα χρησιμοποιείται για την αριστερή πλευρά της πόρτας και η δεύτερη πράσινη εικόνα από πάνω για την δεξιά πλευρά της πόρτας. Συνεχίζουμε και κάνουμε ακριβώς το ίδιο, μιας και η υπόλοιπη διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια.
Πολύ ωραία. Ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Στη συνέχεια κάνουμε εξαγωγή του αρχείου μας. Διαγράψτε και καθαρίστε το project. Φορτώστε το εξαγόμενο αρχείο και τοποθετήστε το στο χρονοδιάγραμμα. Μετά από αυτό θα πρέπει να εισαγάγετε ένα βίντεο φόντου στο Filmora. Το βίντεο δηλαδή background, το οποίο θα παίξει μόλις ανοίξει η πόρτα. Το σέρνω και το τοποθετώ ακριβώς κάτω από το εξαγόμενο βίντεο. Μετακινήστε την κεφαλή αναπαραγωγής έτσι ώστε να είναι ορατό το green screen. Κάνω κλικ στο εξαγόμενο βίντεο και μεταβαίνω στο green screen. Επιλέγω το εργαλείο επιλογής και κάνω κλικ στην περιοχή της πράσινης οθόνης. Μπορούμε να παίξουμε το βίντεο να δούμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όσα βίντεο background θέλετε. Δείτε μερικά. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ειδικό αυτό εφέ και σε πόρτα που ανοίγει δεξιά ή αριστερά, τη λεγόμενη σειρώμενη. Δείτε πώς. Έχω πάλι ένα βίντεο όπως αυτό. Επιλέγω το πράσινο χρώμα και το τοποθετώ ακριβώς πάνω από το βίντεο. Μεγαλώνουμε τη διάρκεια της πράσινης εικόνας. Από την οθόνη προβολής προσαρμόζουμε την πράσινη εικόνα ανάλογα με το μέγεθος της πόρτας. Κάνω διπλό κλικ στην πράσινη εικόνα, επιλέγω Animation και Customize. Εκεί προσθέτω το πρώτο frame. Περιστρέφω και προσαρμόζω ανάλογα. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Ακολουθήστε την. Κάνουμε εξαγωγή του αρχείου. Επιλέξτε και διαγράψτε ό,τι υπάρχει μέσα στην timeline. Περίπου από εκεί που ξεκινάει το πράσινο χρώμα, βάλτε το background βίντεο. Πάμε στο green screen με το εργαλείο επιλογής και κλικάρουμε
το πράσινο φόντο. Τα υπόλοιπα είναι γνωστά. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε και εσείς να τα καταφέρετε. Δεν θα σας προτρέψω να κάνετε like ούτε εγγραφή. Αυτό είναι κάτι που θα το επιλέξετε μόνοι σας. Oh shit, I'm sorry. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.